βάση που έχει ακρογωνιαίους λίθους, το δίκαιο και την αλήθεια. Και θα ήθελα να δημιουργήσω στη φαντασία σας την εικόνα της Αλεξανδρούπολης από το πέραμα μέχρι την Ορεστιάδα, από το πέραμα μέχρι την Καβάλα. Πώς θα ήταν αν εσείς και όλοι εμείς οι θεσμικοί επί 13,5 χρόνια από το 1999 δεν ήμασταν εδώ να αντιτάξουμε με το φρόνημά μας, με την ψυχή μας κάποιες στιγμές και μόνο, απειλώντας και με τα σώματά μας και με το αίμα μας ότι δεν θα περάσει αυτή η επένδυση. Αν λοιπόν το 1999 γινόταν αυτή η επένδυση, θα είχε αφήσει πίσω τους κάποιους εργαζόμενους νεκρούς, καμιά 80 κάπου εκεί ήταν τότε, άρχισαν με 80, μετά τους πήγαν σε 100, μετά σε 120 και μετά στα 200 για να δικαιολογήσουν το fast track, και όλο τον τόπο μας κρανίου τόπο. Και θα είχαμε τώρα 11,5 εκατομμύρια και μάλιστα σε ανοιχτές λίμνες και ανιούχο τέλμα και αρσενικό, και ταυτόχρονα επί 7,5 χρόνια όσο διαρκούσε, δηλαδή από το 99 μέχρι το 2007, 5 χρόνια, 6 χρόνια πριν, θα μας άφηνε όλα εκείνα τα 7 χρόνια τα βαρέα μέταλλα, τα οποία με τις εκρήξεις και τους 87.000 τόνους εκρητικά θα πέρναγαν σε όλη τη Θράκη. Γι' αυτό ο Δήμαρχος Καβάλας δεν είναι εδώ έτσι για πλάκα, για να συμπαρασταθεί στον αγώνα του συναδέλφου του Λαμπάκη. Ο Δήμαρχος της Κομοτηνής επίσης όχι, των Σαπών επίσης όχι. Οι δήμαρχοι Ορεστιάδας, Δημοτήχου και Σουφλίου επίσης όχι, γιατί ο αγώνας είναι κοινός. Ο αγώνας είναι αγώνας των Θρακιωτών, να το καταλάβουμε. Είναι αγώνας όλης της περιφέρειας Μακεδονίας και Θράκης.